Γεια σας φίλες και φίλοι του Cube, κάνετε βίντεο. Εδώ σήμερα σας κάνω ένα βίντεο Minecraft στο server που θα δείτε και στο προηγούμενο βίντεο. Έχω κάνει λίγα πράγματα off camera, δηλαδή έφτιαξα εδώ λίγο τα δρομάκια με το φτιάρι. Τα έκανα έτσι ωραία και όμορφα και σας πηγαίνει εδώ στη φαρμούλα που φτιάξα. Και έκανα και λίγο το σπίτι, δηλαδή εσείς είχατε δει μόνο αυτό. Και έβαλα λίγο μια σκεπή και περιμένετε, πήγα τα πράγματα μέσα. Ναι, περιμένετε. Να έφτιαξα εδώ ένα armor stand. Έφτιαξα και ένα καπελάκι και ένα ποτάκι και τα έβαψα. Και εδώ έφτιαξα ένα κρεβατάκι, αυτό για να φαίνεται και καλό ότι σκεπαζόμαστε. Πήρα coal. Αυτά, δεν είναι και τίποτα άλλο. Μάζεψα grass. Αυτό. Θα πάμε τώρα να τσεκάρουμε λίγο εκεί την περιοχή. Έχουμε πίκαξ. Πού πας χωρίς πίκαξ, ρε Γιάννη? Και με χτώνει. Θα κοιμηθούμε και μετά θα γυρίσουμε. Όχι, θα γυρίσουμε, περιμένετε. Έχω στόμα. Οκ. Θα φτιάξουμε μία πικ. Οκ. Πάω για ύπνο. Έλα. Καλά μέχρι να γίνει αυτό. Ωραία. Να είδατε, είναι λες και σκεπαζόμαστε και είναι ωραία. Ωραία, οκ, όπα. Πάμε να τσεκάρουμε μήπως έχει κανένα iron να πάρουμε. Και καμιά cave να αρχίσουμε να σκάβουμε. Βασικά δεν θα πάμε σε αυτήν, θα πάμε εκεί. Το είχα δει την προηγούμενη φορά και μου άρεσε και θέλω να δω τι έχει. Ωραία, πάμε λοιπόν. Είναι ένα γιγάντιο τεράστιο πράγμα. Ναι, δεν ακούστηκε καθόλου κάπως αυτό. Iron δεν έχει, αλλά έχει πολύ coal. Το coal έχουμε. Ωραία, πάμε. Να τσεκάρουμε και την άλλη σπηλίτσα. Πάμε. Εδώ δεν ήταν κάτι. Αγάμι σου. Όχι ακόμα. Μια χαρά. Θα πάμε και λίγο. Όχι ακόμα βασικά. Ναι, ωραία. Κοιτάξτε που ωραίο σπιτάκι που έχουμε φτιάξει. Ναι, το έκανα έτσι καλά εδώ. Σκάσε. Θέλω να ακούσετε μια όταν περπατάνε οι αγελάδες πως κάνουν. Ακούστε. Κάπως έτσι. Οκ. Υπενθυμίζω παίζουμε 1,9. Σκάσε είπαμε. Ωραία. Ωραία. Πάμε να σκοτώσουμε κανένα γουρνάκι και να κοιτάξουμε εκεί πάνω, γιατί μου αρέσει εκεί πάνω να δω τι στο καλό που παίζει να έχει. Με το σόρτι θα σκοτώνει τα γουρνάκια. Οκ. Πού πας? Άρε πούστη μου. Έλα εδώ. Το πούστηκο. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί ανεβήκαμε εδώ. Για να δούμε. Είναι ένα ωραίο μέρος εδώ που έχουμε φτιάξει το σπιτάκι μας. Εκεί θα είναι ωραία. Μήπως έχει κανένα iron. Και όχι, από εκεί δεν θα πάμε. Θα εξερευνήσουμε πιο από εκεί και λίγο από εκεί. Αυτό το επεισόδιο θα είναι εξερεύνησης. Ω, ψόφα. Μου πατήχει θα. Σπήλια. Πάμε να δούμε. Άγαμίσου.
Δεν πάμε παρακάτω. Είναι τρομακτικά εδώ. Σκάσε. Ακούω τα πάντα, ακούω σκέλετο. Μικρός. Γάμισου κολογούρουνο. Μαλάκα. Μου πήγε η καρδιά στην κούλουρη. Καλά παίζει αν κάνω mine να κάνω off camera, γιατί πιστέψτε με, δεν θέλω να μ' ακούτε να φωνάζω στο ακουστικό. Πάρουμε και λίγο wood, γιατί όχι. Μ' αρέσει που παίρνω wood με το axe, ενώ το χρησιμοποιώ αυτό για damage. Μου σπάσει το Iron Axe και θα σου πω εγώ. Ωραία, αυτό ήταν μια χαρά ξυλάκι, πόσο πήραμε 14. Ωραία. Για περιμένετε λίγο, να τσεκάρω κάτι. Ναι, το ξέρω, είναι λίγο βαρύ το βίντεο, αλλά ήθελα να τσεκάρω λίγο εδώ την περιοχή και να το βλέπετε κι εσείς, να μου πείτε αν είναι καλή η περιοχή, να μου το πείτε κάτω στα σχόλια. Και το βίντεο το πρώτο που φτιάξαμε, δηλαδή το πρώτο που ανακοινώνω για το κανάλι, έχει φτάσει περίπου στους 200, στα 200 views. Views. Αυτό είναι μια τεράστια επιτυχία, να πω ευχαριστώ για μένα, γιατί εντάξει για άλλους αυτό είναι αποτυχία, αλλά να πω ευχαριστώ για την υποστήριξή σας που βλέπετε στο κανάλι και θα προσπαθώ να ανεβάζω όσο πιο πολλά βιντεάκια μπορώ την ημέρα, γιατί αυτό κάνει καλό, πιστεύω, στο κανάλι. Γιατί ανεβαίνω πάλι εδώ πέρα? Όχι, δεν είναι το ίδιο. Οκ, περιμένετε λίγο. Οκ. Όντως, γιατί ανεβαίνω? Πάμε. Όχι ρε, πούστη. Sorry. Ξέχασα τι ήθελα να κάνω. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά... Να, θυμηθήκα. Μόνο τόσα έχω. Πιο πολλά είχα πριν. Θέλω να μαζέψω λίγα. Να, αυτό το... δεν ξέρω πώς θα λέγει το βίντεο. Σίγουρα δεν θα σας αρέσει, επειδή δεν κάνουμε και τίποτα. Γιατί, sorry. Αλλά έπρεπε να σας δείξω και λίγο την περιοχή. Εγώ την είχα ξαναδεί. Όχι πολύ καλά, αλλά την είχα ξαναδεί όσο να είναι. Και έπρεπε να τη δείτε κι εσείς, να μου πείτε αν είναι καλή. Πήρα στα σχόλια αν σας άρεσε η περιοχή. Έχουμε και Sugar Kings. Ωραία. Περιμένετε. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe, ένα share στο Facebook. Ωραία, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!